Τώρα γράφει. Τώρα το γράφουμε όλο αυτό. Τώρα το γράφουμε όλο αυτό. Τώρα δεν ξέρω τι να πω. Χάθηκα. Δεν πειράζει. Ας ξεκινήσουμε έτσι. Γιατί το είπα χάθηκα. Χάθηκες. Μπαίνω στο mood κοριό. Κοριό. Πάω στο κοριό εγώ. Πάμε στο κοριό. Πάμε. Wait. Who? Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Τζάντζους. Και είμαι η Γκόλντι και είμαστε η Νούγκου Squad. Τώρα το επεισόδιο αυτό θα βγει. Τρίτη του Πάσχα, Μεγάλη Τρίτη είναι. Οπότε ναι. Τι είναι, Τρίτη του Ακόμα Πάσχα. θα χωνεύουν αρνιά. Άρα. Θα τρώνε αρνία ακόμα, σίγουρα. Οκ. Καλό Πάσχα. Αργά. Καλό Πάσχα. Βασικά, καλή χώνευση πλέον. Τα έχουμε πει ήδη στα account μας τα καλό Πάσχα και τέτοια. Τώρα είμαστε καλή χώνευση. Ελπίζω να επιστρέψετε δυναμικά στις δουλειές σας, στα σχολεία σας, στις σχολές σας, ό,τι κάνετε τέλος πάντων. Ελπίζω να μην έχετε βαριστομαχιάσει πολύ. Θα δείξει. Εσύ φοβάσαι από τώρα ότι ναι. Ήδη το νιώθεις, το ξέρω. Ναι, γιατί το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, δηλαδή όταν εσείς θα το ακούτε θα είναι το Σαββατοκύριακο που θα έχει περάσει, λογικά θα φάει ο καθένας τον πάτο του. Ναι, οπότε λίγο τα πριν. σημαίκο και τέτοια θα πέφτουν λες και είναι τσίχλες. Οπότε καλύτερα που κάνουμε επεισόδιο πριν, γιατί δεν νομίζω μετά από αυτό να μπορούσαμε να γράψουμε. Θα πέσουμε σε food κόμμα. Αυτό. Νομίζω κάπου Πέμπτη Παρασκευή την άλλη εβδομάδα θα γράψουμε, γιατί δεν μας κόβω. Σου λέω, χωνεύω το αρνί. Καλά πήγε αυτό. Πολύ καλά πήγε. Τι κάνεις, Χρύσα μου? Καλά, Γκόλντι μου, εσύ? Καλά. Επιτέλους νιώθω χαρούμενη γιατί θα πούμε και news. Μπλες! Επιτέλους θα συνεχίσουμε με news, γιατί πλέον η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Να ξεκινήσω εγώ με ένα μικρό rumor, το οποίο μάλλον η Χιώνα κάνει comeback. Μάλλον. Κάτι, υπάρχουν κάποια post τα οποία κάνει στο Instagram που φαίνονται λίγο περίεργα και λένε ότι μάλλον θα κάνει comeback, και στο comeback αυτό θα αναφερθεί και ο γάμος που είχε κάνει. Που εντάξει, τώρα ο κάθε ένας έχει τη δική του προσωπική γνώμη, το αν το θεωρεί controversial, αν δεν το θεωρεί controversial, με τον άνθρωπο τον οποίο έχει επιλέξει να παντρευτεί, επειδή ήταν εμπλεγμένο στο Burning Sun. Τώρα από εκεί και πέρα προχωράμε τις ζωές μας. Δεν ξέρουμε τι άλλο μπορεί να προκύψει όλο αυτό. Αν κάνει comeback, είμαι πάρα πολύ περίεργη να δω πώς θα είναι η αντίδραση του κόσμου, γιατί από τη στιγμή που ανακοινώθηκε ο γάμος έχει εξαφανιστεί. Οπότε είναι καλά. Και ο Ντόν βασικά έχει εξαφανιστεί από τη στιγμή που χωρίσανε. Δεν ξέρω, γενικά εξαφανιστήκανε. Γενικά εξαφανίζει όλη η κατάσταση, εγώ βλέπω. Ναι, και δεν ξέρω πώς να το πάρω. Αλλά οκ, θα το δούμε. Ναι, θα το δούμε με το δύσκολο τρόπο, με τον εύκολο. Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα το δούμε. Έτσι, κανένα άλλο να ξεκινήσουμε, λες, με κανένα hot έτσι ωραίο που θες να πεις, δεν ξέρω. Ρε, εσύ ξέρεις για ποιο πράγμα χαίρομαι πάρα πολύ? Η Γκάμπι από τις Black Swan έχει αρχίσει και γίνεται trend στην Κίνα. Γιατί πήγανε στο Waterbomb στην Χάναν μάλλον. Και έγινε viral το πόσο γλυκιά ήταν και πόσο όμορφη, και έχει ανεβεί το όνομά της τύπου γίνεται trend παντού. Ναι. Και τη χαίρομαι τόσο πολύ και στα βίντεο που βλέπω, που είναι σαν κυριολεκτικά bubblegum. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και κάθε φορά χαίρομαι όταν γίνεται κάτι με τις Black Swan, γιατί είναι ένα group το οποίο θεωρώ πως έχουν δουλέψει πάρα πολύ για να μπορούν να είναι μέσα στην K-pop και να έχουν δικαιωματικά το όνομα από πάνω τους που να έχει K-pop. Οπότε όσοι δεν έχετε γνωρίσει τις Black Swan και όσοι θέλετε να ακούσετε, να μάθετε λίγα πράγματα παραπάνω, εννοείται ότι είστε ελεύθεροι να τις ψάξετε. Οπότε, παιδιά, ακούτε. Να κάνω εγώ τώρα μία ερώτηση. Επειδή είσαι K-drama expert, είδες μήπως το When Life Gives You Mandarins. Έκλαψα με αυτό. Έκλαψα. Ναι, είναι τα δικά μου τα τρολίστικα τα βιντεάκια. Είδα τα πρώτα 2 επεισόδια, δεν είχα χρόνο να το τελειώσω, αλλά ακόμα και από τα πρώτα 2 ήμουν έτσι. Δηλαδή, τόσο πολύ. Είναι από τα top. Είναι από τα top. Λογικά την άλλη εβδομάδα που θα έχω και χρόνο τώρα το Πάσχα θα το έχω τελειώσει, να σου πω και γνώμη. Που είπαμε ότι παίζει Netflix. Ναι. Είδα ότι είναι special episode. Βέβαια τα special episode είναι πόσο? 16 επεισόδια. Ναι. Δεν ξέρω, βοηθήστε με λίγο. Να θέλεις να δεις ένα ντράμα και να μπορείς. Ναι, είναι λίγο και limit και καλά series και τέτοια. Εντάξει, είναι από τα top πλέον. Όλος ο κόσμος μιλάει γι' αυτό. Είναι αυτή τη στιγμή βασικά περισσότερο μιλάνε γι' αυτό.
αυτό και για το Week Hero Class 2 που βγαίνει η καινούργια season 2. Okay. Οπότε τώρα αυτή τη στιγμή συζητιούνται πάρα πολύ αυτά τα δύο. Οπότε ναι, παιδιά, άμα δεν το ξέρετε και έχετε δει το Week Hero Class 1, να ξέρετε στο Netflix παίζει αυτή τη στιγμή το 2. Οπότε go for it. Έχει βγει ολόκληρο ή θα βγαίνουν τίποτα επεισόδια? Αυτά βγαίνουν ολόκληρα, δεν βγαίνουν επεισόδια. Ναι, κάποια βγαίνουν ολόκληρα, κάποια άλλα επεισόδια. Wow. Ανάλογα το τι είναι, ξέρω. Γιατί μας είχε καλομάθει το Netflix, το έχουμε ξαναναφέρει. Μας είχε καλομάθει με το ότι πάρε όλη τη σεζόν. Και ξαφνικά ξεκίνησε νιαου-νιαου. Εγώ πάντως πλέον, επειδή στην αρχή δεν περίμενα καθόλου, θυμάσαι ότι το έλεγα, δεν περίμενα και το έβλεπα και περίμενα. Πλέον, εντάξει, και λόγω χρόνου ότι δεν έχω τόσο χρόνο να δω τόσο πολλά μαζί, περιμένω να τελειώσουν γιατί δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Δηλαδή και το When Life περίμενα λίγο. Okay. Ναι, αυτό, αλλά γενικότερα έχει γίνει panic και για το πόσο καλά έπαιξε και η IU. Μα η IU χρόνια είναι μέσα στα Korean drama. Εμένα ένα από τα αγαπημένα μου drama παίζει μέσα η IU. Ποιο είναι? Hotel de Luna. Το πρώτο που είδαμε και εγώ είναι πάρα πολύ δυνατό, πάρα πολύ ωραίο. Δεν το έχετε δει, να το δείτε. Και λένε ότι υπάρχει ρούμορ θα βγει από την άλλη μεριά. Του στείλω ότι αντί πώς ήταν η IU τύπου κεντρικιά, θα βγει τύπου με άντρα. Έχουν βγει διάφορα γενικά πολλά εκεί έξω, rumors. αλλά πολλά, αλλά αν δεν δούμε κάτι confirm δεν μπορούμε να το πούμε 100%. Θα ήθελα να το ξαναδώ. Αντίστοιχα τώρα έχει βγει άλλη μία φήμη, στην οποία μου στέλνουν όλοι Χρύσα μου θα βγει. Βασικά δύο. Η μία είναι για το Alchemy of Souls για season 2 και το άλλο είναι για το Vincenzo. Vincenzo Casano. Τι φάση? Γιατί είχαν πει θα βγάλουν η δεύτερη σεζόν. Δεν είχαν πει, αλλά έχει βγει τώρα μια φήμη ότι μπορεί να βγει. Επειδή και καλά. Προσπαθεί να ανακτήσει το όνομά του το παλικάρι. Κοίταξε, πλέον το έχει ανακτήσει πίσω. Δηλαδή και με όλα αυτά που έχουν γίνει το τελευταίο καιρό και οι καινούριες ταινίες που έχει βγάλει, δεν υπάρχει τόσο hate, τόσο υπήρχε στην ατμόσφαιρα πριν. Okay. Ναι, αλλά γενικά το season 2 που λένε και έχουν λυσάξει όλοι και λένε θα βγει και έχουν βγει από κάτι YouTube τα οποία βγάζουν κάτι fan-made videos. Και όλοι νομίζουν, επειδή βλέπουν αυτό το fan-made, ότι ωραία, άρα παίζει να βγει. Παιδιά, δεν έχει βγει κάποιο confirm ούτε από την εταιρεία, ούτε από τον ίδιο, ούτε από την παραγωγή, ούτε τίποτα. Οπότε μην πιστεύετε. Σίγουρα αν βγει θα το πούμε και εδώ, θα το πούμε και στα δικά μας social κτλ. Αλλά ναι, γενικά μην πιστεύετε. Όχι μόνο αυτό, γενικά αν δεν δείτε κάτι confirm. Τα έχουμε ξαναπεί. Ναι. Να κάνω εγώ μια άλλη ερώτηση τώρα που μιλάμε πάλι για Korean drama. Το knock-off. Ναι. Του Kim Soo-hyun, που είχε γίνει όλος ο Panic at the Disco με το Disney Plus που γυρίσανε και ανακοινώσαν ότι θα γίνει postpone γιατί δεν ξέρουν πότε θα το βγάλουν. Έχω δει ότι υπάρχει ακόμα στα προσεχώς του Disney Plus, αλλά δεν έχει βγει κάποια άλλη ανακοίνωση από την ίδια την εταιρεία αν θα το συνεχίσουν ή όχι. Ούτως ή άλλως αυτή τη στιγμή τρέχουν στα δικαστήρια. Οπότε ναι, το έχουν αφήσει στον αέρα τους. Είμαστε εκεί, δεν έχει προχωρήσει. Όχι, ναι. Και εγώ την τελευταία φορά που είδα πριν κάτι μέρες, ακόμα ήταν εκεί πέρα. Ούτε το έχουν ακυρώσει τελείως. Είπανε θα ειδοποιήσουμε όταν έχουμε κάτι νεότερο, αλλά δεν είναι, το έχουν παγώσει τελείως. Οκ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί και αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά το έχω απορία. Υπάρχουν πάρα πολλοί που βγαίνουν και λένε νέα για τον Kim Soo-hyun, τα οποία δεν ισχύουν, δεν υπάρχει source. Και όλο αυτό δημιουργείται από τους supporters τους δικούς του, το οποίο θεωρώ ότι δεν τον πολύ βοηθάει. Δημιουργεί και σύγχυση γενικά. Δημιουργεί και το μια κάνει σύγχυση και χειρότερο. την οποία δεν υπάρχει λόγος. Κυριολεκτικά το είπαμε και την τελευταία φορά, όλα έχουν πάει δικαστικά. Όπου τώρα που μιλάμε για το δικαστικό, να αναφερθούμε. Το είχα πει νομίζω και στο τελευταίο επεισόδιο ότι επειδή βγήκε ο ίδιος και ανακοίνωσε στο δικό του το press conference ότι θα πάει την οικογένεια δικαστικά για 12 δισεκατομμύρια won και ήτανε ψευδή αυτή η ανακοίνωση, διότι μετά ανακοινώθηκε επίσημα ότι είναι για 11. Αυτή τη στιγμή το 14ο, πώς το γράφει, να το πω και σωστά, μην το πω και λάθος. Μην το πω λάθος, περίμενε. Το 14ο πολιτικό τμήμα του Κεντρικού Περιφερειακού Δικαστηρίου της Σεούλ διέταξε την πλευρά του Kim Soo-hyun να διορθώσει το ποσό της ζημίας και έδωσε επίσης εντολή στην πλευρά του ενάγοντα να πληρώσει τα δικαστικά έξοδα και τα έξοδα δικαστικών υπηρεσιών με βάση 12 δισεκατομμύρια won και όχι 11. Δηλαδή γυρνάει και του λέει ότι εσύ είπες 12, μετά μας έδωσες 11, ψευδή κατηγορία, ψευδή ανακοίνωση, ψευδή ενημέρωση του κόσμου, οπότε εμείς θα δεχτούμε να πάμε όλη την κατάσταση δικαστικά, εάν όμως πληρώσεις το πρόστιμο, σε εισαγωγικά πρόστιμο, το οποίο είναι για τα 12 δισεκατομμύρια και όχι για τα 11.
για τη διαφορά αυτή. Οπότε αυτή τη στιγμή ο κόσμος περιμένει, του στείλω ότι εάν δεν το πληρώσει, το ανακοίνωσε το ίδιο το δικαστήριο, εάν δεν πληρώσει το πρόστιμο, θα κάνουμε dismissed όλη την υπόθεση. Οπότε ούτε δικαστικά δεν μπορεί να πάει την οικογένεια. Ναι, τίποτα. Πραγματικά. Ό,τι να είναι. Να σου πω κάτι. Πραγματικά δεν την καταλαβαίνω όλη αυτή την κατάσταση, διότι είσαι. Έτσι λένε ότι είσαι ένας από τους πιο διάσημους κορέατες ηθοποιούς. Ωραία. Λένε ότι είσαι ένας από τους πιο ακριβοπληρωμένους ηθοποιούς Κορέας. Εντάξει. Έχεις σκόνη από εδώ, έχεις σκόνη από εκεί, έχεις σκόνη παραπέρα. Δεν μπορείς να έχεις μια σωστή ομάδα γύρω σου για να μπορεί να σε καλύψει και να μην γίνονται αυτά. Δηλαδή, πραγματικά δεν το καταλαβαίνω. Μου κάνει εντύπωση. Δεν το καταλαβαίνω. Η εταιρεία του έχει ρίξει λάσπη. Λάσπη, από την πρώτη στιγμή λάσπη, με ψευδείς ανακοινώσεις που αυτοαναιρούνται μόνοι τους. Ο ίδιος έφαγε μια κατραπακιά στο κεφάλι επειδή μόνος του έκανε ψευδή δήλωση για 12 εκατομμύρια και τώρα τον πάνε. Δεν καταλαβαίνω, δεν το καταλαβαίνω. Μη συγχύζεις σε κόλτη μου. Δεν μπορώ, δεν αντέχω. Σήμερα εντάξει, το καλό είναι ότι δεν θα μιλήσουμε μόνο γι' αυτό, αλλά θα κάνουμε έτσι κάποια. Να πούμε τα νέα τα οποία υπάρχουν τουλάχιστον για το συγκεκριμένο θέμα. Αυτό, ναι. Να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο τώρα. Επειδή εγώ προσωπικά λόγω του ότι δεν μαθαίνω τη γλώσσα εντατικά, οπότε δεν ασχολούμαι με να μιλάω τύπου με Κορεάτες όσον αφορά τη γλώσσα. Εσύ από όσο γνωρίζω μαθαίνεις κορεατικά, σωστά? Ναι. Μου είσαι αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι είσαι σε κάποια application τα οποία είναι για εκμάθηση γλώσσας. Ναι. Υπάρχει περίπτωση να μπορείς εσύ από τη δική σου πλευρά να ρωτήσεις κάποιον Κορεάτη από εκεί πέρα, του στείλω ότι πολύ απ' έξω, γιατί μπορεί κάποιος να παρεξηγηθεί, δεν ξέρω. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Πέρα από κάποια post τα οποία υπάρχουν και στις εφαρμογές, τις οποίες σχολιάζουν το θέμα και είναι αρκετά συγκλονισμένοι το ότι έχει γίνει. Από μόνοι τους. Ναι. Στις εφαρμογές μπορείς να σχολιάσεις διάφορα. Ναι, δηλαδή ανεβάζεις κάτι σαν νέο. Ναι. Υπάρχει το Daily News και τέτοια που γίνεται. Όπως όταν είχε γίνει και αυτό με τον πρόεδρο της Κορέας, πάλι το σχολιάζανε και λέγανε το πόσο συντετριμμένη είναι και πόσο χάλια είναι η κατάσταση και τέτοια. Πέρα από αυτό, επειδή έχω και κάποιους φίλους που μιλάω, τους οποίους κάποιους έχω γνωρίσει από εκεί, κάποιους άλλους από κάπου αλλού, η απάντηση, η πρώτη, αυτό που μου έκανε εντύπωση, ήταν από το πρώτο φίλο μου που το ρωτάω και του λέω για πες μου ρε εσύ λίγο, τι γίνεται με τον Kim Soo-hyun και με την κατάσταση και αυτά, ποια η γνώμη σου και το τι ακούγεται εκεί, γιατί άλλο το τι ακούγεται εδώ και άλλο το εκεί μπορεί να ακούγεται κάτι διαφορετικό. Εννοείται. Και μου λέει τίποτα, κατευθείαν δεν μου απαντάει τίποτα άλλο και μου λέει τίποτα, ο Didi της Κορέας. Αλήθεια. Ναι, και είμαι εγώ έτσι. Και λέω, επειδή μιλάμε κορεάτικα με αυτόν, λέω Didi, Hangu, ξέρω εγώ, το βλέπω στα κορεάτικα και λέω, μήπως δεν έχω μεταφράσει σωστά. Το βάζω στο Google. Αποκλείεται να τον σύγκριναν με τον P. Diddy. Ναι, και είμαι εγώ, δηλαδή μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση και τέλος πάντων μιλήσαμε λίγο περί του θέματος και όντως υπάρχει πάρα πολύ hate απέναντί του προς τα εκεί και πάρα πολύ ξενερωμένη. Αν κάτσουμε και πάρουμε για το Kim Soo-hyun Prevention Law, έτσι, το act το οποίο ήθελε 50.000 υπογραφές που μαζεύτηκαν πολύ πριν καν λήξει και ήθελε υπογραφές από την ίδια την Κορέα, από τους ίδιους τους Κορεάτες, νομίζω είναι λίγο, δηλαδή δεν το σώζεις. Δεν το σώζεις, δυστυχώς. Ναι. Μη σου πω πιο πολλοί international fans θα έχουν μείνει πιο πιστοί ίσως. Νομίζω οι Κορεάτες είναι πολύ πιο αντιφάν αυτή τη στιγμή. Wow! Ναι, και γενικότερα και οι σχολιασμοί υπάρχουν και στο application και αυτά που γίνονται από πραγματικούς. Εννοώ ότι γίνονται από ανθρώπους που actual μένουν εκεί και ζουν εκεί, είναι από εκεί, που είναι αρνητικά τα σχόλια γενικά. Δηλαδή τύπου ότι απογοήτευση και τι άλλο θα δούμε και τέτοια. Wow! Υπάρχει πάρα πολύ δράμα. Δράμα, κατάλαβες. Φαντάσου να μην σε υποστηρίζει η ίδια σου η χώρα, να σε έχει ήδη βάλει τον τίτλο από πάνω P. Diddy της Κορέας και να έχεις στηρίξει περισσότερο από international. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Βασικά, όχι, μπορώ να το καταλάβω, αλλά μπαίνουμε σε άλλη συζήτηση περί φετιχισμού, περί τέτοια. Οπότε πάμε παρακάτω για να μην το συνεχίσουμε. Πάμε καινούριο έτσι K-pop news. Υπάρχει κάτι πάρα πολύ συγκινητικό, το οποίο όταν βγει
πιστεύω, δεν ξέρω πώς θα το πάρει ακριβώς ο κόσμος. Το 2023 δυστυχώς χάσαμε έναν K-pop καλλιτέχνη, τον Moonbin από τους Άστρο, ο οποίος έφυγε λόγω υγείας. Η καρδιά του δεν άντεξε. Ωραία, ούτε έπαιρνε κάτι, ούτε πήρε από μόνος του τη ζωή στα χέρια του, τίποτα. Όντως η καρδιά του δεν άντεξε. Και έρχονται οι Άστρο μαζί με τον Ρόκι. Ο Ρόκι ήταν ένα πρώην μέλος των Άστρο που έφυγε και αυτό το 2023 όταν έληξε το συμβόλαιό του. Και έρχονται να βγάλουν ένα καινούριο τραγούδι 19 του μήνα, που σημαίνει ότι όταν βγει το συγκεκριμένο επεισόδιο θα έχει ήδη βγει έξω, που θα συμμετέχουν μέσα οι Vivids, ο Minhyuk, ο Kihyun και ο IM από Monsta X, ο Hoshi, ο Wonu, ο Mingyu και ο Dokyeom και ο Sunghan, ο Bubu από 17, ο Eunje, ο Rocky, ο Yujon, ο Doyeon, ο Chani από SF9, ο Baeksan των Stray Kids και η αδερφή του Moonbin, η Moonsoa από τις Billy, για να βγάλουν ένα τραγούδι για τον Moonbin. Δεν το έχω ακούσει αυτό. Τέλειο. Έλα ρε. Δεν μπορώ. Τέλειο. Πολύ δεν συγκινητικό μπορώ. τους. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό και είναι και επίσης πάλι άλλο ένα wake-up call για όλα αυτά που γίνονται μέσα στο entertainment industry και δυστυχώς χάνουμε καλλιτέχνες έτσι. Χωρίς να το πάρουμε πρέφα. Αυτό νομίζω έτσι είναι ένα πολύ ωραίο, όπως το πες, συγκινητικό, ωραίο νέο. Είναι πολύ ωραίο. Κάτι άλλο επίσης συγκινητικό, για εμάς τουλάχιστον που είμαστε second generation, όσοι ακούμε second generation K-pop, η Beast που ήταν ένα πάρα πολύ γνωστό second generation boy group, οι οποίοι ήταν στην Cube Entertainment, όταν έφυγαν από την εταιρεία κλασικά δεν πήρανε τα copyrights, ούτε τραγούδια, ούτε όνομα, ούτε τίποτα. Οπότε έπρεπε να αλλάξουν το όνομα του group και ονομάστηκαν Highlight. Οι Highlight λοιπόν τώρα μετά από 8 χρόνια καταφέρουν και παίρνουν στα χέρια τους όλα τα copyrights και το όνομα Beast και το όνομα και τα copyrights για τα τραγούδια. Και το και νομίζω έληξε το copyright που είχαν δηλώσει η εταιρεία. Γιατί όταν θέλεις να δηλώσεις κάτι σε copyright για τη χώρα, πληρώνεις μέχρι ένα συγκεκριμένο, δηλαδή μπορούν να το βάλουν για 2 χρόνια, αλλά μπορούν να το βάλουν για 7. Οπότε τώρα υπάρχει περίπτωση να έληξε και η εταιρεία να μην πρόλαβε να πάρει τα copyrights και να το πήραν αυτοί, να το αγοράσανε. Ή να ήρθανε σε συνεννόηση με την εταιρεία και να τους λέω ότι ξέρεις κάτι, εμείς δεν θα το πληρώσουμε. Άλλο, πάρτε το εσείς. Οπότε τώρα βγάζουν ένα καινούριο άλμπουμ, το οποίο θα λέγεται Endless Ending Beast. Και θα είναι καινούρια κομμάτια και πλέον παίρνουν το όνομά τους κανονικά. Έχουν δηλώσει βέβαια σε μια συνέντευξη ότι είναι λίγο περίεργη τώρα η κατάσταση, γιατί έχουν μετονομαστεί σε Highlight, ο κόσμος πλέον τους ξέρει Highlight, άρα υπήρχαν οι Beast, τι θα γίνει, και θα κρατήσουν και τα δύο ονόματα. Πώς... Και τα δύο, πώς θα λειτουργήσει αυτό? Τώρα έχει να κάνει αναλόγως λογικά με το copyrights. Ή θα το λένε Highlight και απλά το Beast θα το έχουν μέσα στα άλμπουμ τους. Ξέρω εγώ, Beast Collection, μπορεί να πούνε κάτι άλλο. Γιατί θα είναι όντως μπέρδεμα για αυτούς. Μετά είναι τώρα λίγο χαστούκια πάνω κάτω. Λίγο περίεργη φασούλα αυτή. Είναι πολύ περίεργη φάση και την ίδια φάση αυτή τη στιγμή περνάει και η Αλέξα. Η Αλέξα είναι μια solo καλλιτέχνης, η οποία είχε συμμετάσχει στο Produce 48, άμα δεν κάνω λάθος. Νομίζω κατάλαβες, ναι. Στο Produce 48. Στο 48, όχι. Δεν μπήκε πουθενά. Όχι. Δεν είχε μπει πουθενά. Η οποία ήταν κάτω από τους TZB Label, που την ξέρουμε όλη την Αλέξα, που είχε αυτό το έτσι πιο post-apocalyptic concept. Έληξε το συμβόλαιό της, μετονομάστηκε κανονικά σε Kim Seri, που είναι το κανονικό της κορεατικό όνομα, αλλά λόγω του ότι τώρα προσπαθεί να κάνει πάλι τα βήματά της από την αρχή σαν independent καλλιτέχνης, έπρεπε να ξαναγυρίσει πάλι στο όνομα Αλέξα, διότι ο κόσμος δεν θα την αναγνώριζε. Δήλωσε και η ίδια βέβαια, επειδή τώρα έχει βγάλει ένα καινούριο κομμάτι, δήλωσε και η ίδια πως είναι πολύ πιο γνώριμο για τους ανθρώπους οι οποίοι παρακολουθούν τη μουσική της να βλέπουν κάπου το όνομα Αλέξα παρά να βλέπουν Kim Seri και να έχουν το ίδιο πρόσωπο. Δηλαδή ο κόσμος μπορεί να μπερδευτεί. Αυτή την κοπέλα κάπου την ξέρω, αλλά γιατί δεν τη λένε Αλέξα και τη λένε Kim Seri? Είναι λίγο μπέρδεμα το συγκεκριμένο. Είναι πάρα πολύ. Είναι σαν να σου λέω, εσένα τώρα ξαφνικά από αύριο έχεις άλλο όνομα στα social. Μα η Goldie δεν είναι αυτή, ξέρω εγώ, δηλαδή. Μετά μπερδεύει τον κόσμο. Μπερδεύει τον κόσμο. Και φαντάσου ότι εφόσον έφυγε από την εταιρεία της, δεν έχει πλέον τα δικά της τα account που είχαν εκατομμύρια followers και προβολές. Τι έκανε καινούρια τώρα? Έπρεπε αναγκαστικά να κάνει καινούρια. Τις τα είχαν κρατήσει σε copyright? Τα κρατήσανε. Δεν τις κράτησαν copyright το όνομα, δηλαδή το Αλέξα μπορεί να το χρησιμοποιήσει, αλλά οτιδήποτε έχει να κάνει με τα social media, τύπου TikTok, που εκείνη, εφόσον νομίζω 3 χρόνια, 4 ήταν στην αφάνεια, δεν έκανε comeback.
Την είχαν στο υπόγειο της εταιρείας. Ωραία, φίλε. Έβγαζε TikTok. Ήταν TikToker κανονικότατα. Ναι. Και είχε μαζέψει εκατομμύρια, σου λέω. Λες, ρε. Οπότε τώρα πρέπει να τα ξεκινήσει όλα τα προφίλ από την αρχή. Οπότε καταλήγουμε πάλι σε αυτό που λέμε λίγο το Ναι. όνομα να είναι λίγο περίεργο. Αλλά και εγώ τη χαίρομαι πάρα πολύ, ναι. γιατί την είχαμε φέρει το 22, νομίζω. Την είχαμε φέρει στο K-Wave online Αλήθεια, για να τέλειο. κάνει fan meeting. Α, ναι. Ήταν ο κόσμος πολύ κανονικά ωραία. live, Facebook, λες Instagram. Ναι, τη γλυκούλα. Τέλεια, τέλειο. Και από Ω. κοντά πολύ καλή, Κοίτα, online τη βλέπαμε την κοπέλα. Οπότε Από κοντά, ενώ από το fan meeting. είναι γενικά πάρα πολύ γλυκούλα. Ελπίζω όντως να της πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα και ελπίζω να τη δούμε κάποια στιγμή και στην Ελλάδα. Ναι, σαν μακάρι. independent Γενικά να δούμε καλλιτέχνης. κι άλλους στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Τώρα που το λες, να πούμε για τη συναυλία των Trends Ναι, ισχύει. που έχει ξαναξεκινήσει πάλι και αναρωτιέται ο κόσμος τι γίνεται και ποιος έρχεται στην Ελλάδα. Οι Trends έρχονται 30 Μαΐου στο Arc Live Club. Ελπίζω να λέω σωστά το όνομα. Arc πρέπει να είναι. Τα εισιτήρια έχουν βγει, υπάρχουν κανονικά. Δεν έχει γίνει κάτι sold out. Οπότε, αν θέλετε να κοιτάξετε για VIP, αν θέλετε να κοιτάξετε για General, μπορείτε. Θα έχουμε όλες τις πληροφορίες και κάτω στο description για να μπορείτε να πάτε πολύ πιο εύκολα να πατήσετε. πας. Θα πάω. Ωραία. Θα πάω. Θα πάω. Θα πάω. Εγώ θα πάω. Εσύ θα πας. Εγώ δεν καλά, αν πας εσύ, μπορεί να το σκεφτώ και να έρθω. Είναι λίγο περίεργη η κατάσταση με το ότι πέφτει 30. Ναι. Επίσης, όταν είσαι adult, έχεις θέμα και με δουλειές. Ναι, Οπότε, είναι λίγο ακόμα φάση. και εγώ που λέω τώρα ότι θα πάω, υπάρχει περίπτωση, ελπίζω να μην Εισιτήρια αλλάξει πόσο κάτι. Νομίζω το General είναι 35. Καλή τιμή είναι. Είναι πολύ καλή Ναι. τιμή. Και για boy group Ναι, που θα ισχύει, έρθει. ισχύει. Ελπίζω βέβαια, επειδή το έχουμε ξαναπεί, να μην γίνει καμιά στραβή και φύγουν από την Ελλάδα και κάτι γίνει. Πάλι καλά, οι παιδί μου. MCND τους έχουμε μια χαρά, είναι normal. Να μην Έχουν γίνει. κρατηθεί σαν group. Ναι, καλέ, Παναγία μου. Κομπλέ. Το πήγαμε τέτοιο. Όχι, μωρέ, όλα καλά θα πάνε. Λοιπόν, εγώ να πω για κάποια καινούργια K-drama. Πέρα από, είπαμε για season 2. Να πούμε, είχα ξαναμιλήσει γι' αυτό, γιατί είχαμε μιλήσει για τότε για την τύπης από το Single Inferno τη Ison Sulki. Η οποία η Ison Sulki ήταν αυτή που τη θέλανε και οι τρεις και ένας από αυτούς ήταν ο Dex. Ναι, season 2, θυμάσαι. Μέχρι Λοιπόν. season 2 έβλεπα. Ναι, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή αυτό είναι το The Haunted Palace. Θα έχει supporter role η Solsuki εκεί. Απλά τώρα, εγώ σας λέω ότι αύριο βγαίνει, αλλά αύριο το δικό μου είναι 18 Απριλίου στο SBS. Αλλά ναι, για τώρα εσάς θα έχει βγει Θα ήδη. έχει βγει ήδη. Okay. Θα παίζει μόνο στο SBS, υπάρχει Ναι, περίπτωση. προς το παρόν SBS, τώρα και σε άλλα το θέμα είναι ότι ξέρετε ότι έχει γίνει λίγο ένα θέμα με τα copyright, τα οποία δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε και πολύ εδώ. Θα το βρείτε κάπου όμως, αν πατήσετε στο ίντερνετ και τα λοιπά. Γενικά θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ πλέον, Ναι. αν βλέπετε σειρές ή αν θέλετε να δείτε κάτι. Θα πρέπει να τα κοιτάτε 2 και 3 φορές και να βλέπετε τα copyright των ίδιων των σελίδων. Ναι, ισχύει. Πρέπει να Εάν κατεβαίνετε έχουν κάτω-κάτω. τα στοιχεία και αν Ναι. είναι επίσημα. Ναι, μην γίνει κάτι και την πληρώσετε. Μην σας χωρίς έρθει λόγο. κανένα πρόστιμο στο κεφάλι και Ναι. δεν ξέρετε από πού σας έρθει. Αυτό. Νομίζω ότι που το Viki είναι normal. Ναι, το Viki αφού πληρώνεις κιόλας πλέον, οπότε. Οκ, και το Crunchyroll νομίζω είναι ok. Ναι, και αυτό. Και γι' αυτό έχει συνδρομή. Και μπορείτε να βλέπετε και anime και τα λοιπά, όσο βλέπετε και anime. Solo Leveling, by the way, season 2, μιας που είπαμε anime, είναι από κορεάτικο manhwa και έχει γίνει σε Japanese version κιόλας, με Japanese dub και Korean dub. Αντίστοιχα. Ναι. Οπότε, ναι, το solo leveling είχε ξεκινήσει σαν manga, το οποίο είναι το αντίστοιχο το manga της Κορέας. Ναι. Το οποίο, ναι, το εξηγώ για τα παιδιά. Προφανώς το ξέρω, το ξέρω. Και το λέω, μη λέει ότι τις ξέρεις, κάνω μάθημα, άκου λίγο. Μα τι θα με πήρες, είναι που το ξανάλεγες. Το ξέρω, βρε. Ναι, τέλος πάντων. Και οπότε, ναι, και επειδή το είχε πάρει πάρα πολλά views και πάρα πολλοί το βλέπανε, είπα να το κάνουν και σε κανονικό άνομα και έχει πάρει φωτιά. Γιατί τώρα βγήκε season 2. Δεν έχω πρόγραμμα να τη δω, μου πετάξτε spoil. Αν το έχετε δει, γράψτε όμως στα σχόλια, παρακαλώ. Νομίζω μάνχα. Πού μπορείς να βρεις μάνχα να διαβάσεις? Κάπου υπάρχει κάποιο application νομίζω που το κατεβάζεις. Ναι, υπάρχουν και application, αλλιώς εντάξει, θα βάλεις στο Google και θα στο βγάλει και σε διάφορα site. Είναι ανάλογα που θες να το δεις, είτε σε application, είτε στο PC σου, ό,τι σε βολεύει. Να χωθώ εδώ πέρα εμβόλυμα Ναι. που λέμε για μάνχα και να πούμε ότι και οι Enhypen βγάζουν το Dark Blood, έχουν κάνει συνεργασία με το Crunchyroll και θα βγάλουν Πάμε λίγο. το δικό τους το anime, μάνχα anime, Τέλειο. θα το βγάλουν νομίζω τέλος του χρόνου, Α, το 2025. ακούτε fans.
Ακούτε να λέτε. Λοιπόν, το Hidden Palace, λοιπόν, να πω λίγο περί τίνος πρόκειται και ποιοι πρωταγωνιστούν. Ξαναείπαμε, σε πρώτο ρόλο η Σουλσουκή από Singles Fero Season 2. Είναι ρομαντικό, φανταστικό κιόλας. Έχει τα πάντα. Έχει romance, έχει fantasy. Ωραίος. Και είναι εποχής κιόλας. Διαδραματίζεται δηλαδή στην παλιά εποχή. Πολύ ωραία τα ιστορικά και η δράμα. Αυτά τα ιστορικά και οτιδήποτε έχει κάνει με φαντασία θεωρώ ότι είναι top. Ναι. Οι πρωταγωνιστές θα είναι Yuk Sung Jae, Kim Ji Yeon και Kim Ji Hoon. Τώρα θα τους βλέπετε εδώ πέρα λογικά, γιατί τώρα να σας δείξω για να καταλάβετε ποιοι είναι, δεν νομίζω. Λοιπόν, το συγκεκριμένο θα γίνει σε ένα πολύ παλιό παλάτι, το οποίο ουσιαστικά υπάρχει ένα φάντασμα από το παρελθόν το οποίο κυνηγάει τους ανθρώπους, δηλαδή είναι όντως τύπου και είναι και λίγο horror και καλά. Slay. Γι' αυτό λέγεται haunted και καλά. Ωραίο. Λοιπόν, οπότε θα υπάρχει αυτός ο οποίος θα τον φέρουν για να λύσει και καλά το μυστήριο και το υπερφυσικό φαινόμενο αυτό. Θα είναι αυτός που θα είναι ο πρωταγωνιστής μας, που μάλλον με κάποια πριγκιπέσια εκεί πέρα. Θα γίνει το τσιμιτσικότσι. Ναι, το κλασικό. Θα γίνει εδώ πέρα το πάντρεμα εδώ λίγο. Ατμοσφαιρικό, λίγο horror, λίγο romance, λίγο απ' όλα. Ωραίο φαίνεται. Να το τσεκάρετε, παιδιά. Ξέρουμε πού θα βγει. Είπαμε SBS θα ξεκινήσει, αλλά δεν ξέρουμε πού μπορούν να το βγάλουν. Ναι, και δεν μπορούμε να πούμε και πράγματα εδώ πέρα. Υποτίθεται το SBS είχε κάνει συμβόλαιο με το Netflix. Where are you? I don't know. Where are you? Δεν ξέρω, εκτός άμα τα έχουν κάνει και απλά κάποια, γιατί έχουμε και αυτό με το location. Α, ναι, μπορεί να είναι στο Netflix Κορία. Ναι. Έχουμε και πρόβλημα με αυτό εμείς. Έλεος. Αν βάλεις VPN και είσαι στο Netflix μετράει. Όχι, νομίζω το VPN μετράει μόνο αν είσαι κάπου αλλού online, σε κάποια άλλη σελίδα. Με το VPN μπορείς να κάνεις διάφορα, μπορείς να το μετρήσεις και αυτά. Απλά δεν ξέρω τώρα κατά πόσο θα ισχύει αυτό με τα... Με το δικό σου account. Ναι, okay. Είναι λίγο... Okay. Αυτό είναι το ένα κέντρο που θέλω να πω και τώρα θα πάω σε ένα πολύ έτσι που ανυπομονώ να το δω, δεν το έχω ξεκινήσει ακόμα. Αυτό έχει ξεκινήσει από τις 12 Απριλίου, πιο πριν, TVN και διαθέσιμο και στο Netflix, όντως, γιατί το είδα ότι υπάρχει, οπότε είμαστε κομπλέ, περιμένω λίγο να μαζευτούν τα επεισοδιάκια. Είναι medical drama και είναι spin-off του Hospital Playlist. Α, που έχεις εσύ ένα θέμα με το συγκεκριμένο. Ναι, εγώ το πιο πολύ μου αρέσει το Dr. Romantic. Παρόλο αυτό το Hospital Playlist μου αρέσει και αυτό γενικά μου αρέσει το medical drama εμένα. Οπότε ναι, είναι, γι' αυτό λέγεται resident playbook, γιατί κλασικά είναι οι residents οι οποίοι είναι καινούργιοι γιατροί, οι οποίοι πάνε στο νοσοκομείο και αρχίζουν και μαθαίνουν, είναι εκπαιδευόμενοι γιατροί, ρε παιδί μου. Οπότε υπάρχει το δράμα του κάνω λάθη, σε διορθώνει ο μεγαλύτερος ο γιατρός. Οπότε είναι τύπου κλασικό, είναι καθημερινές δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος στη δουλειά του. Και το συγκεκριμένο είναι στο ιατρικό. Θα έχει σίγουρα έτσι ωραίες υποθέσεις, πιστεύω. Και επειδή βασίζεται και στο Hospital Playlist, γιατί είναι spin-off, θα έχει σίγουρα μέσα και κάτι από αυτό. Μπορεί να κάνει και κανένα comeback κάποιος, έτσι, special appearance, κάπου να εμφανιστεί κάπως, κάτι να γίνει. Σίγουρα πράγματα. Οι πρωταγωνιστές είναι Ko Young-jung και Shin Hyo-song και Kang Yoo-sok, που είναι οι τύπου τέτοιο. Η πρώτη που είπα είναι η ηρωίδα του δράματος, είναι η main. Ο άλλος είναι πιθανό love interest. Οπότε, πιθανό. Ναι, έτσι λέει εδώ. Τώρα δεν ξέρουμε σίγουρα, να το δούμε σε πράξη. Και μετά έχουμε και τον άλλο, ο οποίος είναι φιλικός γλυκός γιατρός κτλ. Αυτός πιστεύω ότι μάλλον θα θέλει την άλλη και θα παιχτεί το κλασικό, το ξέρεις, γιατί σίγουρα... Καμιά τριπλέτα θα παιχτεί εδώ πέρα. Και ας είναι medical drama, θα έχουμε και το drama το romance. Δεν γίνεται, πάμε πουθενά. Δεν γίνεται τώρα Korean drama χωρίς drama και χωρίς romantic τέτοιο, δεν παίζει, όχι. Αλλά ναι, όχι, πολύ ανυπομονώ και γι' αυτό. Με το που έχω λίγο χρόνο και τελειώσω το When Life Gives You Mandarins. Έχεις να ρίξεις κλάμα από ό,τι καταλαβαίνω. Πρέπει μετά να μου κάνεις Korean beauty εδώ, να βάλουμε πάτσες και τέτοια, γιατί αλλιώς δεν με κόβω για επόμενους. Βασικά σε βλέπω να βάζεις όλο το κεφάλι μες στην κατάψυξη και να μπορείς να συνέβη. Εδώ πέρα, ξέρετε, γιατί με κατάψυξη έχει τα πάντα. Την άλλη φορά ανοίγει αυτό και αυτό και make-up από εδώ και από εκεί. Τι είναι αυτά, δεν καταλάβαινα. Μου βγάζε κορεάτικα από εδώ, από εκεί, 500 κούτες. Εγώ ήρθα εδώ. Μα τι νομίζεις, προς κατά με το Korean skincare εδώ πέρα, glass skin κτλ. Ναι, σας παρακαλώ. Και για περισσότερα tip να πάτε εκεί πέρα, γιατί κάνει Q&A και ταυτόχρονα σας κάνει και τα μπουτέ να σας δείξει. Πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε εμείς live και να σου κάνω τα Korean μποτέ. Ναι, πρέπει να πάμε και για καθαρισμό.
προσώπου. Θέλω να βρείτε πότε ήταν η πρώτη φορά που γύρισε και είπε Χρύσα σε podcast. Πρέπει να κλείσουμε από μια Για καθαρισμό προσώπου. Να ξέρετε, ακόμα δεν έχουμε πάει. Ναι, ισχύει. Παίζει να το είπα σε 5 επεισόδια πριν. Όχι, πρέπει τώρα. Μετά το Πάσχα, γιατί θα έχουμε λίγο και πάρει. Θα έχουμε βγει. Και την τσίχνα θα έρθει στη μούρη. Οπότε δεν πρέπει λίγο να καθαρίσουμε προσώπου. Τσίχνα του προβάτου. Ρίξε ένα beauty, ρίξε και ένα σπρέι. Ναι, τρώσω εκεί πέρα όλο το αρνί και μετά κάτσε λίγο να κάνουμε. Λίγο beauty. Αυτό να είναι το smell. Και σκέψου να έχει τέτοιο που με αρνί. Όχι, ρε φίλε. Καλά, κοίτα, να σου πω κάτι. Αν όντως εδώ πέρα στην Ελλάδα ήμασταν σαν την Κορέα, πιστεύω θα το κάνανε. Άνετα. Καλά, εδώ έχουν βγάλει γεύση barbecue και προβατίνα ηλεκτρονικό. Αυτό δεν μας πειράξει. Συγγνώμη. Κάτι τέτοια. Αλήθεια. Άστο τώρα. Δεν σας μπορώ. Άλλα level. Εγώ τι να πω που δεν μπορώ να το δοκιμάσω, το πνιγώ. Ναι, όχι, δεν πειράζει, καλύτερα. Έχουμε κανένα άλλο. Έχουμε. Ρε, να σου πω κάτι. Δεν ξέρω. Γενικά θεωρώ ότι K-pop έχει βαλθεί να με συγκινεί. Και να με στείλει και να με συγκινεί ταυτόχρονα τον τελευταίο καιρό. Ναι, καλά, σίγουρα. Σίγουρα. Διότι η Infinite, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου group, και είναι και το πρώτο group το οποίο ξεκίνησα εγώ να μαζεύω συλλογή με τα δικά τους τα άλμπουμ, έκαναν τώρα μια δικιά τους συναυλία. Το οποίο έχει σπάσει το ρεκόρ γιατί κράτησε 5 ώρες και 20 λεπτά. Όπα ρε. Να πω ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο, διότι ο Songyu, ο leader των Infinite, πρόσφατα, λίγους μήνες πριν, έχασε δυστυχώς την αδερφή του από καρκίνο. Οπότε τον έβλεπες, ήταν φανερά συγκινημένος. Επίσης, να πω, γιατί δεν θέλω να κατακρίνω κάποιον. Επίσης, δεν θέλω να έχετε τη μίγα να μοιάζεστε. Αλλά οποιοδήποτε group είναι second generation και κάποια της τρίτης, ρε φίλε, χωρίς playback, μπορούν να τραγουδήσουν σαν να έχουν φάει CD. Οι Infinite 5 ώρες και 20 λεπτά τραγουδούσαν και ήταν οι φωνές τους μέχρι εκεί πάνω. Και είναι σοκαριστικό, δηλαδή είναι αυτό που λέω, το ότι υπάρχουν κάποιοι καλλιτέχνες στην Κορέα που είναι another breed. Είναι έτσι γαλουχημένοι, είναι έτσι και μπορούν και κάνουν show κανονικότατα χωρίς να υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Δεν μπορώ, δηλαδή. Θα ήθελα πάρα πολύ κάποια στιγμή να καταφέρω να δω τους Infinite live. Να μου πεις αυτά τα παππούδια πώς έχουν καταφέρει τώρα και κάνανε 5,5 ώρες live. Δεν έχει σημασία. Εγώ πιστεύω να καταλάβω. Είναι πολύ η ψυχή τους, μωρέ. Εγώ αυτό θεωρώ ότι είναι. Να σου πω κάτι, ήταν άλλες εποχές. Ναι, είναι διαφορετικό. Τελείως άλλες εποχές. Οι Infinite τότε είχαν την ίδια κατάσταση που μένανε σε μια τρύπα, 7 άτομα. Μια τρύπα, στην ίδια τρύπα έμενε και αυτός που είχε την εταιρεία, διότι τα έβαλε όλα παρακαταθήκη στην τράπεζα για να μπορέσει να πληρώσει και να φτιάξει τους Infinite. Και έπρεπε κάποια στιγμή απλά να κάνουν ένα μπραφ. Το οποίο ήταν το τελευταίο μπραφ, το κλασικό που λέμε ή θα πάρεις βραβείο ή θα κάνεις disband, και πήρανε βραβείο και έτσι ξεκίνησε η πορεία τους. Κρίμα, βέβαια η εταιρεία ήταν άθλια, η Ούλη. Εντάξει, ναι, δυστυχώς αυτό που λέμε, ότι κάποιες φορές μπορεί κάποιος ή κάποιοι καλλιτέχνες να πάνε σε μια εταιρεία η οποία δεν θα τους προσέξει τόσο καλά και να χαθούν και ταλέντα και τα λοιπά. Δυστυχώς. Θεωρώ ότι όλοι οι καλλιτέχνες, είτε είναι σε μεγάλες εταιρείες, είτε είναι σε μικρές εταιρείες, είτε είναι independent, έχουν ταλέντο και μπορούν να προωθήσουν τους εαυτούς τους και δεν είναι τύπου άχρηστοι, άχρηστοι. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάτι τέτοιο. Το θεωρώ λίγο τελείως άτοπο. Οπότε μετά έχει να κάνει με τις συγκυρίες που λέω. Αν θα πέσεις σωστά σε εταιρεία, αν θα σε δει ο σωστός τύπου επιχειρηματίας για να μπορέσει να πληρώσει το οτιδήποτε. Είναι λίγο διαφορετικό. Οπότε θεωρώ ότι όντως έχει να κάνει το άστρο που λέμε. Πολύ. Αυτό ήταν το κομμάτι που ήθελα να πω και να κλείσω και με τις New Jeans, οι οποίες πλέον είμαστε επίσημα New Jeans. New Jeans. Δεν έχει apparently δεν έχει τελειώσει από τη δική τους τη μεριά ό,τι έχει να κάνει με το δικαστήριο, διότι παρόλο που η τελευταία απόφαση που βγήκε ήταν ότι δεν μπορούν να κάνουν promotion και δεν μπορούν γενικά να κάνουν κάτι μόνες τους εκτός συμβολέων, δηλαδή NJZ δεν μπορούν πλέον να έχουν κάτι κάτω από το όνομα NJZ, είναι παράνομο. Γι' αυτό και έχουν αλλάξει τα δικά τους τα social media και έχουν βάλει τα αρχικά τους. Έχουν κρατήσει το account, τα έχουν διαγράψει όλα, αλλά έχουν βάλει μόνο το έχουν και ανεβάζουν κάτι stories, τα οποία κατ' εμέ τα θεωρώ τελείως. Δεν καταλαβαίνω τι προσπαθούν να κάνουν πλέον. Το δικαστήριο έχει αποφασίσει να ξαναγυρίσουν πίσω στην τρύπα της Hype και της Adore και να ακολουθήσουν κατά γράμμα ό,τι τους λένε οι συγκεκριμένες εταιρείες και ό,τι έχουν υπογράψει μέσα στα συμβολέα τους. Από εκεί και πέρα
το ότι βγαίνουν και βάζουν stories ότι θα θέλαμε κάποια στιγμή, μην ανησυχείτε, θα σας δούμε από κοντά, και δεν τα ανεβάζουν στα New Jeans, τα ανεβάζουν στο δικό τους το πρώην NJZ προφίλ. Δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς τι κάνουν. Κανονικά αυτό θεωρώ ότι είναι παράνομο. Ναι, δεν νομίζω ότι είναι κάτι legal αυτό που κάνουν. Οπότε δεν ξέρω αν αυτό τους ρίχνει κι άλλο μέσα στο λάκκο στον οποίο ήδη έχουν μπει. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος βέβαια που λέει ότι παιδιά οι New Jeans έχουν καταστραφεί λόγω της Minhy Jean. Να σου πω κάτι, έτσι όπως έχει καταλήξει το θέμα θα συμφωνήσω. Γιατί η Minhy Jean βγήκε και έκανε το δικό της το κομμάτι. Τώρα βέβαια από εκεί και πέρα το ότι ακολούθησαν τα κορίτσια και ήταν σε φάση και εμείς θα σπάσουμε τα δικά μας τα συμβόλαια γιατί υπάρχουν λάθη. Τώρα δεν μπορούμε να ξέρουμε γενικά στα συμβόλαια τι έχει αναφερθεί και δεν μπορούμε να ξέρουμε αν όντως υπήρχαν παρατυπίες μέσα στα συμβόλαια και απλά το δικαστήριο ήταν σε φάση εντάξει, οκ. Ξέρετε. Ναι. Να το πήγε και να τις ξανάβαλε μέσα στην τρύπα. Κυρία, δεν ξέρω τι να πιστέψω πια. Έχω μπερδευτεί με αυτό το θέμα. Ναι, τα κορίτσια προσπαθούν να το ξαναπάνε όλο δικαστικά. Όταν έχει βγει μια απόφαση δικαστήριου να την ξαναπάνε πάλι να κάνουν. Κάπως λέγεται τώρα αυτό. Ένσταση, μπράβο. Να πάνε να κάνουν ένσταση, αλλά έχουν κάνει 2 φορές και το δικαστήριο τους έχει κυρώσει το δευτερόλεπτο. Να τους στείλω ότι δεν χρειάζεται. Ρε, εσύ δεν ξέρω. Νομίζω ότι τα τελευταία podcast έχουν να κάνουν ή με New Jeans ή με προφανώς την άλλη υπόθεση. Δηλαδή είναι βάζει αυτό τα δύο. Καταρχάς, New Jeans θυμάμαι ότι εγώ ασχολιόμουν από πέρυσι. Ναι, ισχύει. Έλεγα από πέρυσι του στείλω ότι παιδιά έχει θέμα με τις New Jeans. Του στείλω ότι. Ένας χρόνος και έχει περάσει. Τι θα γίνει. Βγήκε το δικαστήριο. Γεια σας, τελείωσε. Παιδιά, Thank you next. Ναι, πραγματικά. Τώρα τι να σας πω, περιμένουμε λογικά 3-4 χρόνια μέχρι να λήξει το δικό σου συμβόλαιο. Θα το μάθουμε σε 3-4 χρόνια. Θα το μάθουμε. Νούγκου Squad episode 500,5. Ω Θεέ μου. Φαντάζεσαι. Ω Θεέ μου. 500. Wow. Οκ. Κοίτα, αν δεν είχαμε σεζόν, κάπου τόσο θα είχαμε βγει. Τώρα είμαστε 3,5. Τώρα είμαστε 3η σεζόν. Τώρα πάμε 51 επεισόδιο. Πότε θα πάμε 4. Την επόμενη σεζόν. Πότε θα γίνει αυτό. Σεπτέμβρη. Σεπτέμβρη-Οκτώβρη. Αυτό το άκουσα. Έχει κλείσει. Μόνη τη έβγαλε συμβόλαιο, μόνη τη το υπέγραψε. Μόνη τη σου λέει: εγώ θα είμαι εδώ πέρα τετάρτη σεζόν. Ναι, δεν τη ρώτησα. Απλά το δήλωσα σε ένα podcast. Εγώ θα είμαι εδώ, δεν ξέρω τι θα κάνει. Τώρα από εκεί και πέρα, άμα δεν σα αλλού, εγώ εδώ θα γράφω. Το γράφουμε όλο αυτό. Συγγνώμη, το γράφουμε όλο αυτό. Το γράφουμε όλο αυτό. Το γράφουμε όλο αυτό. Ωραία, νομίζω το γράφουμε όλο αυτό και επίση μπορούμε να πούμε. Τζαλτζαϊό στα παιδιά. Καλά, να του πούμε καλή νύχτα από τώρα, αλλά. Αυτά είναι τα τελευταία brain cell, να ξέρετε. Ναι, ξεκάθαρα. Οπότε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ πέρα και σε άλλο ένα επεισόδιο. Μπορείτε να μας ακούτε κάθε Τρίτη στις 3 στο Spotify και να μας ακούτε και να μας βλέπετε με βίντεο spoiler κάθε Τρίτη στις 3 πάλι στο YouTube. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!